Παιδάκια, γεια σας. Πού είμαστε? Πού άλλο να είμαστε? Βουνό. Κοιτάξτε θέα. Ωραία θέα. Τι κάνουμε? Εδώ όπως και πέρσι είναι ρωσικός δρόμος, το οποίο πρέπει να είναι αυτά που είναι. Έρχεται ο εργολάβος, τα κόβει, αλλά μέχρι να μπει αυτά είναι που είναι πολύ ωριακά στο δρόμο, τα κόβουμε εμείς. Γιατί άμα πέσουνε, και ήδη έχουν αρχίσει και πέφτουνε, άμα πέσουνε, εδώ έχει περπατητές, έχει με ποδήλατα, έχει βόλτες, έχει παιδάκια, έχει διάφορα. Οπότε θα χτυπήσει κάποιος άνθρωπος. Και μέχρι να μπει ο εργολάβος τα ρίχνουμε εμείς προσωρινά και μετά μπαίνει και κάνει τη δουλειά του εργολάβος. Αυτά, πολύ κούραση. Έχει και ένα αέρα. Δεν είναι πολύ καλή μέρα σήμερα, δεν ξέρω. Δεν μου πηγαίνει και πολύ καλά. Τέλος πάντων, πάμε να συνεχίσουμε και θα τα πούμε.
Πω.